Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε μια νόστιμη και πανεύκολη σαλάτα για το γιορτινό σας τραπέζι. Πάμε να τη φτιάξουμε. Οπότε σε ένα μικρό γυάλινο μπολ 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι και 100 γραμμάρια μαγιονέζα. Ανακατεύουμε. Το αφήνουμε στην άκρη και πάμε να ετοιμάσουμε τη βάση μας. Χρειαστούμε και ένα τσέρκι. Οι διαστάσεις για το τσέρκι είναι 22x16. Από τη χοντρή μεριά του τρίφτη θα τρίψουμε 450 γραμμάρια βρασμένες πατάτες. Οπότε πάμε να βάλουμε τώρα τη βάση. Αφού στρώσουμε τη βάση θα ρίξουμε λίγο αλατάκι, λίγο πιπέρι. Το αμέσως επόμενο υλικό είναι καπνιστό κοτόπουλο, οπότε θα το τρίψω και αυτό. Αυτό το κομμάτι είναι περίπου 300 γραμμάρια. Πάμε να το προσθέσουμε πάνω από την πατάτα. Το πατάμε λίγο έτσι με το χέρι. Προσθέτουμε το μείγμα με τη σως που φτιάξαμε. Θα κόψουμε 2 φρέσκα κρεμμυδάκια. Πάμε να τρίψουμε και 2 καρότα. Έτσι πατάμε καλά και με ένα κουτάλι. Λίγο αλατάκι. Τελευταίο υλικό, τα αυγουλάκια μας. Πάμε να χωρίσουμε τον κρόκο από το ασπράδι. Το επόμενο βήμα είναι να τρίψουμε τα ασπράδια. Ωραία, πάμε να βάλουμε και τον κρόκο μας. Πάμε να το βάλουμε περίπου για 30 με 40 λεπτά στο ψυγείο για να σφίξει. Με την υπόλοιπη σως ή με ένα κορνιδάκι μπορείτε να κάνετε σχέδια από πάνω. Είμαστε έτοιμοι να ξεφορμάρουμε. Εκπληκτική σαλάτα για το γιορτινό σας τραπέζι. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.